φίλοι του Μουσού Μακεδονικού Αγώνα Καστοριάς έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον Αντιπτέραρχο Ευάγγελο Γεωργούση. Όσοι τον γνωρίζουν, ήταν ο θρύλος στην πολεμική αεροπορία. Κυρία Αντωνίου, εκπρόσωπε Προέδρου της Βουλής των Ελλήνων και βουλευτή Καστοριάς. Κυρία Αντιπεριφερειάρχη, κυρία Σαββόπουλα. Εδεσιμότατα. Πατέρα Αναστάσια. Εκπρόσωποι του Κυμακιού του Βίτσι, πολεμικής αεροπορίας. Εγώ το ήξερα early warning, τώρα κάπως αλλιώς λέγεται. Αυτό λέγαμε με τον κύριο Πέροχο. Έτσι δεν είναι? Στο πλαίσιο των δράσεων του μουσείου μας και σε συνεργασία στην διοργάνωση με την Κεντρική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων, την ΚΕΔΕ, καλέσαμε εδώ, όπως σας είπα, τον κύριο Γεωργούση. Θα μας αναπτύξει το θέμα της εκδήλωσης μας είναι ασφάλεια, άμυνα, βασικοί παράγοντες της ευημερίας. Να πούμε δύο λόγια για τον κύριο Γεωργούση, αν και οι περισσότεροι τον γνωρίζουν. Λίγα. Εμείς όμως δεν θέλουμε να πούμε, θέλουμε να τα πούμε όλα. Ο κύριος Γεωργούσης είναι επίτιμος διοίκησης αεροπορικής εκπαίδευσης της ΔΑΕ. Αποφοίτησε με τη σειρά 43 των υπταμένων. Η εκπαίδευση περιλαμβάνει μεγάλο εύρος αεροπορικών σχολών, μεταξύ των οποίων η Σχολή Κάρων, Σχολή Πολέμου, το University College των Ηνωμένων Πολιτειών, Σχολή Εθνικής Άμυνας ΣΕΘΑ, καθώς και διάφορα σχολεία εκπαίδευσης στο εξωτερικό του ΝΑΤΟ, Αγγλία, Ιταλία, Γερμανία. Στα φοιτητικά του καθήκοντα περιλαμβάνονται οι θέσεις του Τμήματάρχη Αμυντικών Επιχειρήσεων του ΑΤΑ, Τμήματάρχης Αμυντικών Επιχειρήσεων του ΓΕΑ, καθώς και διευθυντικές θέσεις Διεύθυνσης Αμυντικών Επιχειρήσεων του ΝΑΤΟ, Air South, Ιταλία, στη Διεύθυνση Επιχειρήσεων ΑΤΑ, στην επιχείρηση αεροπορικής υποστήριξης στη ΔΑΗ και στο Γενικό Επιτελείο Αεροπορίας, στο ΓΕΑ. Έχει διατελέσει υποδιοικητής αξιωματικός επιχειρήσεων στην 334 Παντός Καιρού, στην Ανάγρα, Διευθυντής Σπουδών και Εκπαίδευσης Σχολή Πολέμου Αεροπορίας, υποδιοικητής στην 111 πτέρυγα μάχης στο Βόλο, διοικητής στην ίδια πτέρυγα, στα F-16. Στα πτυτικά του καθήκοντα έχει σύνολο 4.700 ωρών πτήσεως. Έχει υπηρετήσει σε πλήθος μαχητικών αεροσκαφών και εκπαιδευτικών αεροσκαφών. Έχει διατελέσει από αρχηγός ζεύγους αεροσκαφών έως αρχηγός μοίρας αεροσκαφών. Μετά την αποστρατεία του, εργάστηκε στον ιδιωτικό τομέα ως σύμβουλος επιχειρήσεων και διευθυντής διοίκησης σε βιομηχανία κατασκευής αεροπορικών απαρτίων. Διατέλεσε εκλεγμένος πρόεδρος του Συνδέσμου Αποφύτων Σχολής Ικάρων επί 7 χρόνια. Είναι εκλεγμένο μέλος του ΔΣ του Συνδέσμου Επιτελών Εθνικής Άμυνας και υπεύθυνος της διεύθυνσης μελετών αυτού. Κύριε Γεωργούση, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο και τον κύριο Λάτσιο, τον πρόεδρο των φίλων του Μουσείου του Μακεδονικού Αγώνα, για την πρόσκληση να βρεθώ κοντά σας και να ανταλλάξουμε κάποιες απόψεις για κάποια θέματα που, κατά τη γνώμη μου, αυτή την περίοδο ιδιαίτερα, πάντα είναι σοβαρά, αλλά ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, νομίζω, βρίσκονται στην κορυφή ενδιαφέροντος μεγάλων κοινωνικών ομάδων. Να μου επιτρέψετε να κάνω μία σημείωση. Οι σχέσεις, η δικιά μου και της οικογένειάς μου με την Καστοριά, δεν είναι τωρινή, είναι πάρα πολύ πίσω. Προέρχεται από τους ανθρώπους που συνάντησα στην καριέρα μου στην πολιτική αεροπορία και προήρχονται από την Καστοριά και την περιοχή. Από συμμαθητάς μου που ήταν από εδώ, από μικρότερους, από σμηνίτες που ήταν στην Ανάγρα για πολλά, για 23-24 μήνες, τότε υπηρετούσαν πολύ. Και έτσι διατηρώ και ο πιο κοντινός μου φίλος ήταν ο αποχωρήσεως από τη ζωή Πασκάλης Γκέτσιος, με τον οποίο συνδεθήκαμε το 1974 και μείναμε φίλοι μέχρι την ημέρα που έφυγε. Έτσι λοιπόν,
διάλεξα ένα θέμα που νομίζω, όπως είπα και πριν, ότι είναι επίκαιρο και επίσης θα ήθελα να αιτιολογήσω την επιλογή του. Δεν πειράζει. Να αιτιολογήσω την επιλογή του, διότι φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια ανατέλει ένας άλλος κόσμος, ένας καινούριος κόσμος. Εμείς ιδιαίτερα που βγήκαμε μετά από μια δεκαετή και οικονομική κρίση, έχουμε μεγαλύτερη ευαισθησία σε αυτή την αλλαγή που συμβαίνει σε παγκόσμιο γίγνεσθε. Οι τοπικοί πόλεμοι έχουν αυξηθεί πάρα πολύ και το διαπιστώνουμε όλοι μας κάθε μέρα. Το δίκαιο έχει πάει πίσω και εμφανίζεται ως βασικό στοιχείο επίλυσης των διαφορών η ισχύς σε όλες τις εκφάσεις, οικονομικές, στρατιωτικές, πολιτικές κτλ. Να θυμίσω ότι αυτό δεν πρέπει να μας ξενίζει, γιατί ο πατριώτης μας ο Θουκυδίδης πριν από 2.000 χρόνια και πλέον το είχε επισημάνει αυτό, ότι η ισχύς πάντα θα είναι το κριτήριο επίλυσης των διαφορών. Να σας φέρω ένα παράδειγμα. Ο Πούτιν έχει εισβάλει στην Ουκρανία με την αιτιολογία «εγώ είμαι μεγάλος και πρέπει οι γείτονες να με σέβονται». Στο νότιο Λίβανο το Ισραήλ έχει διαφορές, επιβάλλονται με τις ισχύες και τώρα έχουμε σε εξέλιξη πόλεμο, είπα, Ισραήλ εναντίον του Ιράν. Αυτός ο άλλος λοιπόν κόσμος που ανατέλει, μάλλον κατά τη γνώμη μου θα είναι πιο δύσκολος από αυτόν που έχουμε ζήσει μέχρι σήμερα ή τέλος πάντων από αυτόν που επικρατούσε μετά από το 1945, από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και επίσης, στο θέμα γιατί επέλεξα αυτό το θέμα, θα πάρω και μια δικιά μας εσωτερική ελληνική υπόθεση που συμβαίνει. Μία μερίδα Ελλήνων πιστεύουν ότι μπορεί να έχουμε στην Ελλάδα πρόοδο, ευημερία, χωρίς να επενδύουμε στην ασφάλεια και στην άμυνα. Ότι είναι πεταμένα χρήματα αυτά. Και θα μου επιτρέψετε να πω ότι αυτή την θέση την διατυπώνουν, ενώ βλέπουμε κάθε μέρα ότι η γειτονική χώρα μας απειλεί χωρίς να το κρύβει καθόλου. Ομιλεί καθαρά. Θέλω νησιά. Δεν σέβομαι τον ένα αεροπόρο, δεν σέβομαι εκείνο, δεν σέβομαι τ' άλλο. Θέλω και νησιά διότι τα έχετε εξοπλίσει και δεν έπρεπε να τα εξοπλίσει και ούτω καθεξής. Επομένως, δεν νομίζω ότι στέκει αυτή η θέση ότι είναι πεταμένα λεφτά η επένδυση στην άμυνα και στην ασφάλεια. Έτσι λοιπόν, να πούμε δύο πράγματα γενικά γύρω από τις έννοιες ασφάλεια, άμυνα, αλλά και πρόοδος, ευημερία. Νομίζω και οι τρεις αυτές έννοιες, η ασφάλεια, η άμυνα και η ευημερία, εμπεριέχονται λειτουργικά σε αυτή τη μεγάλη έννοια που λέγεται κράτος. Τι σημαίνει κράτος? Ετυμολογικά σημαίνει ισχύς, δύναμη. Επομένως, ο νομικός του όρος της κρατικής υπόστασης συνεπάγεται γεωγραφικά όρια, πληθυσμιακά πληθυσμό και εντός των οποίων ασκείται αυτή η ισχύς μέσα στα πλαίσια ενός πολιτεύματος και ενός πλαισίου νομικού που διέπει τη λειτουργία αυτής της πληθυσμιακής ομάδας που ζει στα όρια αυτού του κράτους. Ίσως η βασικότερη αποστολή κάθε κράτους να είναι η ευημερία των πολιτών. Πώς λοιπόν θα εξασφαλίσει ένα κράτος την ευημερία των πολιτών του, αν δεν έχει πρωτίστως εξασφαλίσει
την ασφάλεια και την άμυνα. Δηλαδή, αν η ευημερία των πολιτών είναι αντικείμενο που διακυβεύεται συνεχώς κάθε μέρα, επειδή έτυχε ένας γείτονας να είναι κακός, να μην είναι καλός γείτονας. Το κράτος λοιπόν θα πετύχει στην αποστολή του που είναι ευημερία μόνο αν έχει εξασφαλίσει την αναγκαία και ικανή ισχύ που είναι η ασφάλεια. Στον όρο ασφάλεια εμπεριέχεται και ο όρος άμυνα. Είναι μεγαλύτερος ο όρος της ασφάλειας από τον όρο άμυνα. Ο όρος λοιπόν ασφάλεια από μόνος του είναι ένας πολυπαραγωγικός όρος και η πρώτη και βασική του έννοια εκάστοτε κάθε φορά που θέλουμε να συζητάμε για την ασφάλεια είναι η επικρατούσα οικονομική κατάσταση, η επικρατούσα τεχνολογική εξέλιξη και επίπεδο που μπορούμε να διαθέτουμε και φυσικά η εκάστοτε απειλή. Αν δεν υπάρχει απειλή, μπορούμε να έχουμε μικρότερο επίπεδο ασφάλειας. Να ξοδεύουμε λιγότερο. Αν έχουμε απειλή, πρέπει να σχεδιάσουμε καλά. Σε λίγα χρόνια για την ελληνική πραγματικότητα θα συμπληρώσουμε 200 χρόνια κρατικής οντότητας. Τα πρώτα 100, νομίζω σε γενικές γραμμές, ήταν χρόνια μία προσπάθειας συνεχούς αύξησης των γεωγραφικών ορίων του ελεύθερου ελληνικού κράτους. Μετά το 1922 και τον ουσιαστικό θάνατο της μεγάλης ιδέας, ο βασικός στόχος είναι η ασφάλεια και η άμυνα, η διαφύλαξη των κεκτημένων, τα οποία ολοκληρώθηκαν το 1947 με την προσάστηση στη χώρα μας από την Ιταλία των Δωδεκανήσων. Έτσι έχουμε τη σημερινή τελική μορφή του ελληνικού κράτους, τα όρια του. Από τότε λοιπόν και μετά, ειδικά από το τέλος του εμφυλίου πολέμου, ο ελληνικός λαός επιδίδεται στην ανοικοδόμηση της χώρας και προσπαθεί να έχει μια συνεχή πρόοδο. Δεν είναι συνεχής, το αντιλαμβάνεστε, σε όλα τα κράτη συμβαίνουν δυστυχώς ατυχήματα ή δυστυχήματα. Εμείς είχαμε την επταετία 67-74 και από τα δικά μας λάθη έχουμε μια ανοιχτή πληγή στην Κύπρο, η οποία συντελεί ακόμα περισσότερο σε αυτή την ανάγκη περί σοβαρής ασφάλειας και άμυνας. Από το 1974 και μετά, η Τουρκία με εμφανείς απειλές, αλλά με δικαιολογίες που δεν στέκουν ούτε από τις διεθνείς συνθήκες και ούτε από το διεθνές δίκαιο, την ενοχλούν τα μεγάλα όρια του FIR που υπόγραψε και η ίδια και εμείς και έχουμε σήμερα, την ενοχλεί ο όρος των 10 ναυτικών μιλίων χωρικών υδάτων που από το 1931 έχει η χώρα μας από το Βενιζέλο για σκοπούς αεροπορίας. Δεν έχουμε 10 μίλια στον αέρα, έχουμε 10 μίλια χωρικά ύδατα μόνο για σκοπούς αεροπορίας και 6 για όλα. Θα μου πείτε, είναι καλό αυτό? Κατά την άποψή μου όχι, έπρεπε να το είχαμε διορθώσει. Αλλά αφού το έχουμε και είναι αποδεκτό από το 1931, πρέπει να το σέβονται. Κάποιοι το σέβονται και άλλοι δεν το σέβονται. Επίσης, έχει βάλει θέματα έρευνας και διάσωσης, μέχρι που είναι τα όρια αυτά, και τα τελευταία χρόνια το έχει παρακάνει, λέγοντας ότι οι συνθήκες της Λοζάνης και των Παρισίων δεν διευκρινίζουν ακριβώς όλα τα νησιά που ανήκουν στην Ελλάδα και κάποια πρέπει να τα ξανασυζητήσουμε. Δεν λέω ότι είναι δικά της, να τα ξανασυζητήσουμε το καθεστώς τους, ιδιαίτερα λέει διότι εσείς τα έχετε εξοπλίσει. Μια χώρα που απειλείται, εξοπλίζεται. Είναι ηλίθιος όποιος απειλείται και δεν εξοπλίζεται. Σε όλα αυτά τα χρόνια οι σχέσεις με την Τουρκία έχουν φτάσει αρκετές φορές, θα το ξέρετε όλοι σας,
σε κρίσιμα σημεία. Να θυμίσω ότι η ελληνική πολεμική αεροπορία και το πολεμικό ναυτικό, λόγω αποστολής, στάθηκαν απέναντι σε αυτή την τουρκική προκλητικότητα με επαρκή αποτρεπτική ισχύ και όλα αυτά τα χρόνια οι αεροπόροι μας και οι καπεταναίοι μας στο πολεμικό ναυτικό κάνανε το καθήκον. Θέλω να θυμίσω, χωρίς λεπτομέρειες, ότι το καθήκον αυτό δεν ήταν ανέμακτο και από τις δύο πλευρές. Και να πάμε λίγο έξω από την πατρίδα μας και τις κοντινές σχέσεις με τη γείτονά της και να δούμε ότι το 1990 είναι ένα έτος ιστορικών αλλαγών ευρύτερο. Νομίζω ότι είναι το έτος καμπή για τους παγκόσμιους γεωπολιτικούς σχετισμούς. Η Σοβιετική Ένωση καταρρέει και μαζί της τελειώνει και ο ψυχρός πόλεμος. Και όλοι τρίβουμε τα χέρια μας, ιδιαίτερα εμείς του δυτικού κόσμου που βγήκαμε ως καπιταλιστές νικητές, ότι τώρα θα έχουμε μία ειρήνη, θα έχουμε μία υπερδύναμη και η Pax Americana θα είναι πιο ισχυρή από αυτήν που επικράτησε μετά το 1945. Δυστυχώς, αυτά πολύ σύντομα διαψεύστηκαν. Τοπικοί πόλεμοι φυτρώνανε σαν τα μανιτάρια. Έχουμε Ιράκ, Αφγανιστάν, Ιουγκοσλαβία και οι δύο πρώτες από αυτές τις συγκρούσεις νομίζω πληγώσανε λίγο το πρεστίζ της μεγάλης και μοναδικής υπερδύναμης. Μέσα σε αυτές τις μεγάλες αλλαγές έχουμε την Τουρκία να εμφανίζεται και προς τιμήν της να ψάχνει να βρει και να εκμεταλλευτεί τα δεδομένα της νέας εποχής που ανατέλει, προκειμένου να καθιερωθεί η ίδια λόγω μεγέθους, πληθυσμού και γεωγραφικής θέσης ως η περιφερειακή δύναμη που θα μπορεί να κινείται μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων χωρίς να την ενοχλούν αυτές ή τέλος πάντων να της το επιτρέπουν να κάνει τις περιφερειακές δουλειές της όπως αυτή νομίζει. Ενώ παραμένει στο ΝΑΤΟ και θέλει να το παίζει ότι είναι στο δυτικό σύστημα ασφάλειας, έχει γίνει πολιτή με τους αδελφούς μουσουλμάνους, έχει σοβαρές σχέσεις και είχε με τη Χαμάζ, τη Χεσμολάχ και δεν αφήνει από πολύ σκληρές δηλώσεις ήσυχο το Ισραήλ, θέλοντας να παίξει το ρόλο της κορυφής του μουσουλμανικού, τουλάχιστον σουννιτικού κόσμου. Κάποια στιγμή αντιλαμβάνεται, και εδώ πρέπει να της πούμε συγχαρητήρια, ότι στα σχέδιά της θα τη βοηθήσει πολύ η αεροπορική και η ναυτική ισχύς και επενδύει τεράστια κεφάλαια στην αμυντική της βιομηχανία για να αναπτύξει πολύ αυτούς τους δύο τομείς. Σήμερα στην πράξη, κύριοι, η αμυντική βιομηχανία σε αυτούς τους τομείς της Τουρκίας είναι σοβαρό εξαγωγικό κομμάτι της όλης εξαγωγικής ισχύως της γείτονας χώρας. Πολύ σοβαρό. Μέσα όμως στη μεγαλομανία τους, οι Τούρκοι το έχουν αυτό ιστορικά, κάνουν και μεγάλα λάθη. Στη μεγαλομανία λοιπόν του Ερντογάν, που θέλει να είναι ο νέος σουλτάνος της εποχής και της περιοχής, αγοράζουν τα S-400. Και έτσι βρίσκονται απέναντι από το αμερικανικό πολιτικό σύστημα που λέει αυτά δεν μπορούν να επιχειρούν ταυτόχρονα με τα F-35 για λόγους ασφάλειας των οπτικών συστημάτων και βρίσκονται εκτός προγράμματος των F-35 και μέσω των νόμων που έχει υπογράψει το Κογκρέσο βρίσκονται εκτός υποστήριξης και για τον υπόλοιπο αεροπορικό του στόλο, κάτι που τους δημιουργεί σταδιακά μεγαλύτερα προβλήματα, με αποτέλεσμα σήμερα η διαθεσιμότητα της τουρκικής αεροπορίας να βρίσκεται σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Εάν υπολογίσουμε και το πραξικόπημα του 2016 που έφαγε τη μισή αεροπορία, διότι η αεροπορία ήταν αντίθετη στον Ερντογάν,
για αρκετά χρόνια, μια δεκαετία τουλάχιστον τώρα, το ανθρώπινο δυναμικό που έφυγε από την τουρκική αεροπορία δεν έχουν καταφέρει να το αναπληρώσουν, τουλάχιστον σε επίπεδο ποιότητας. Σε αριθμούς μπορεί κάτι να έχουν κάνει, αλλά σε επίπεδο ποιότητας όχι. Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτή την προσπάθεια να γίνει περιφερειακή δύναμη, εφευρίσκουν και ένα καινούριο δίκαιο της θάλασσας. Όχι αυτό που έχει υπογράψει όλοι σχεδόν οι Φίλιος και είτε το έχουν εγκρίνει οι χώρες, είτε δεν το έχουν, είναι εθνικό δίκαιο πλέον και εφαρμόζεται σε όλο τον κόσμο, το γνωστό δίκαιο της θάλασσας. Βρίσκουν λοιπόν το δόγμα της γαλάζιας πατρίδος. Τι λέει αυτό το δόγμα? Τα νησιά έχουν μόνο χωρικά ύδατα 6 ναυτικά μίλια. Τίποτα παραπάνω, ούτε 12, ούτε ΑΟΣ, ούτε τίποτα δεν δικαιούται. Και έτσι, για να το στηρίξει, υπογράφει με τη Λιβύη ένα παράνομο σύμφωνο ότι οι δύο χώρες αυτές, χωρίς να υπάρχει Κρήτη, ούτε Ρόδος, ούτε Κάσος, ούτε Κάρπεδος, έχουν μεταξύ τους σχέσεις επικοινωνίας ΑΟΣ. Με όλα αυτά και με πολλά άλλα που έχουν συμβεί σε λεκτικό αλλά και επί του πεδίου, η τουρκική απειλή ήταν πάντα πολύ σοβαρή, ιδιαίτερα την περίοδο που η χώρα μας βρισκόταν σε μεγάλη οικονομική κρίση, που υπόψη κύριοι, οι δανειστές μας τους περιορισμούς τους είχαν επιβάλει και στις ένοπλες δυνάμεις. Και οι τότε κυβερνήσεις μας το δεχθήκανε και αυτό. Οι οικονομικοί περιορισμοί λοιπόν, όπως σας είπα, και στις ένοπλες δυνάμεις, έβαλαν σε κίνδυνο τη χώρα να βρεθεί σε επίπεδο φιλανδοποίησης με την Τουρκία. Ευτυχώς η οικονομική κρίση περιορίζεται το 18-19, αρχίζει μια ανάκαμψη και το σημαντικότερο απ' όλα, ταυτόχρονα με την ανάκαμψη, η εκλεγμένη κυβέρνηση παίρνει, κατά τη γνώμη μου, σωστές αποφάσεις στον αμυντικό τομέα. Τότε γεννήθηκε το ερώτημα, τι πρέπει να κάνω πρώτο για να σταματήσω την τουρκική απειλή και να κερδίσω χρόνο. Ξέρετε κύριοι, στους σχεδιασμούς ο βασικός παράγων, οι βασικοί μάλλον παράγοντες είναι δύο. Το χρήμα και ο χρόνος. Εάν ένα από τα δύο σου λείπει, αχρηστεύει το άλλο. Δηλαδή, έχω πολλά λεφτά, αλλά δεν έχω χρόνο. Πώς θα κάνω αμυντικά σχέδια? Έχω χρόνο, αλλά δεν έχω λεφτά. Πάλι δεν μπορώ να κάνω αμυντικούς σχεδιασμούς τέτοιους που να μου εξασφαλίζουν ασφάλεια αναγκαία και ικανή. Άμυνα αναγκαία και ικανή. Τα 24 Ραφάλ δεν μηδένισαν την τουρκική απειλή, αλλά μπορούμε να λέμε ότι στην πολεμική αεροπορία σήμερα είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο που ο αντίπαλος σκέφτεται πάρα πολύ πόσο θα του κοστίσει, έστω αν είναι πιο δυνατό σε πολλούς τομείς, έχει στρατηγικό βάθος, έχει μεγάλο αριθμό στρατού κτλ. Πόσο θα του κοστίσει εάν επιχειρήσει κάτι, ένα θερμό επεισόδιο, μια θερμή αναμέτρηση με μια τέτοια αντίπαλο αεροπορία και σταδιακά και τέτοιο ναυτικό που έρχεται, νομίζω όσοι ασχολούνται με τα οικονομικά λένε δεν είναι cost effective. Δεν πάει δηλαδή το κόστος με την απόδοση σε ικανοποιητικό επίπεδο ώστε να το αποφασίσω. Νομίζω λοιπόν ότι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και οι ένοπλες δυνάμεις έχουν μέσω, θα το έχετε ακούσει, του σχεδιασμού Ατζέντα 2030, βάλει ένα πρόγραμμα σε πάρα πολλούς τομείς, δεν έχουν αφήσει κανέναν απ' έξω, να πιάσουν τη στρατιωτική ισχύ που θέλει η χώρα προκειμένου να μην φοβάται καμία απειλή. Ούτε από την Τουρκία, ούτε από κανέναν άλλο. Σε αυτό το σημείο να μου επιτρέψετε να σταθώ και να πω δύο λόγια για τις σύγχρονες απειλές. Διότι ξέρετε, καμιά φορά όταν μιλάμε, εστιάζουμε στην Τουρκία κάθε μέρα,
φέρνουμε στο μυαλό μας ένα κλασικό πόλεμο. Δυστυχώς, κύριοι, σήμερα, για να χάσει μια χώρα, μπορεί να μην πέσει ούτε μία ντουφικιά. Τα τεχνολογικά σήμερα επιτεύγματα, οι τεχνολογικές δυνατότητες μπορεί να κάνουν άχρηστη την όποια άμυνα μιας χώρας, διότι θα τις έχουν αχρηστεύσει άλλους τομείς, ιδιωτικούς και κρατικούς, στη λειτουργία της, που δεν θα μπορούν τα αμυντικά συστήματα, όποια και να είναι, να αποδώσουν αυτά για τα οποία έχουν αγοραστεί. Αυτοί οι πόλεμοι, λοιπόν, λέγονται υβριδικοί ή ασύμμετροι πόλεμοι. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Η Ρωσία πήρε την Κριμαία χωρίς να πολεμήσει. Εφάρμοσε στην αρχή οικονομικό πόλεμο, εφάρμοσε το λεγόμενο κυβερνητικό πόλεμο, δηλαδή με ηλεκτρονικά μέσα, με hackers κτλ. Δεν μπορούσε να λειτουργήσει τίποτα στην Κριμαία, περιορισμοί ενέργειας κτλ. Και στο οικονομικούς περιορισμούς, και στο τέλος, για να εμφανίσει και μια στρατιωτική ισχύ, νίκιασε μισθοφόρους από εταιρείες για να καλύψει τη μη δική της παρουσία. Έτσι, λοιπόν, με ένα ψευτοδημοψήφισμα πήρε την Κριμαία χωρίς να κάνει πόλεμο. Λοιπόν, αν σήμερα λέγαμε ότι το κράτος είναι υπεύθυνο με τις δυνάμεις που έχει να μας καλύψει και ο ιδιωτικός τομέας είναι ασφαλής, μπορεί να ασχολείται με τα δικά του. Δεν είναι καθόλου έτσι. Σήμερα, δυστυχώς, οι κρατικές και οι ιδιωτικές οντότητες λειτουργίας ενός κράτους είναι όλοι στόχοι των υβριδικών απειλών. Σκεφτείτε μία περιοχή σαν την Μητροπολιτική Αττική να μην έχει ρεύμα για ένα 24ωρο, να μην έχει νερό για ένα 24ωρο, να μην έχει τραπεζικές λειτουργίες για ένα 24ωρο, να μην μπορεί να επικοινωνήσει κανένας με κανέναν, ούτε με κινητά τηλέφωνα, ούτε με ίντερνετ για ένα 24ωρο, και εκείνη την ώρα να εκδηλωθεί κάτι. Αντιλαμβάνεστε ότι ο πόλεμος έχει χαθεί πριν πέσει η πρώτη του φεκιά. Άρα, λοιπόν, η ασφάλεια του κράτους και η άμυνα του κράτους δεν περιλαμβάνει μόνο Ραφάλ, F-16, Μπελαρά ή F-35 αύριο. Περιλαμβάνει τομείς όπως είναι η ενέργεια, ο ηλεκτρισμός, η οικονομική λειτουργία, οι επικοινωνίες, πολύ βασικό στοιχείο. Πρέπει να τις καλύψουμε. Η χώρα δέχεται καθημερινά, μπορεί να μην το ξέρετε γιατί δεν ανακοινώνεται, κυβερνοεπιθέσεις σε πάρα πολλούς τομείς. Πολλές από αυτές, υπόψη, γίνονται και από τρομοκρατικές ομάδες. Δεν είναι μόνο κρατικές οντότητες αυτές που κάνουν αυτή τη δουλειά. Είναι ομάδες οι οποίες ξεκινάνε από χόμπι αυτή την εξειδίκευση των hackers, γίνονται πολύ δυνατοί και τα κράτη μέσω των υπηρεσιών ασφαλείας που έχουν μπορεί να τις νοικιάσουν για να κάνουν το α ή το β σε κάποιον που θεωρούν αντίπαλο. Ένας άλλος τομέας που μπορεί να μας προξενήσει μεγάλο πρόβλημα, ιδιαίτερα εμάς στο γεωγραφικό σημείο που είμαστε, είναι η μετανάστευση. Μέσω της μετανάστευσης, κύριοι, μπορεί να γίνουν πάρα πολύ σοβαρά πράγματα στην ασφάλεια ενός κράτους. Να θυμίσω το Μάρτι του 2020, εάν αυτό το πλήθος των μεταναστών περνούσε από τον Εύρο, εάν περνούσε, μιλάνε για 100.000, για 150.000, ο ίδιος από το στόμα του Αγίου Ερντογάν. Τους σωθούσε. Πρώτον, θα είχε πέσει η ελληνική κυβέρνηση. Δεύτερον, η χώρα θα ήταν σε αστάθεια και η Ευρώπη θα αντιμετώπιζε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Η Ευρώπη, ευτυχώς η Ελλάδα αντέδρασε πολιτικο-στρατιωτικά καλά στα σύνορά της, πάρα πολύ καλά, έκανε το καθήκον της και τότε ξύπνησε η Ευρώπη και πλάκωσε, όπως τα είδατε, συλλήβδιν στον Εύρο για να πει και μπράβο, αλλά και να δώσει και κάνα πράγμα να φτιάξουμε τους φράχτες που πρέπει να φτιάξουμε. Έτσι λοιπόν, για να έχουμε
κρατική ασφάλεια, ιδιωτική ασφάλεια, που εγώ τον κρατικό τομέα και τον ιδιωτικό τομέα τους θεωρώ ένα πράγμα πλέον στην κρατική μας λειτουργία, είναι εκ των ουκάνευ. Δηλαδή, δεν μπορούμε να θεωρούμε ότι θα έχουμε ευημερία στην Ελλάδα και πρόοδο εάν δεν έχουμε καλύψει αυτούς τους τομείς και από τον υβριδικό πόλεμο και από ένα κλασικό πόλεμο. Δεν γίνεται να αφήσουμε τον κλασικό πόλεμο όταν ο άλλος εξοπλίζεται και μας απειλεί ότι θέλω και το νησί, δεν πρέπει να το έχεις στελεχωμένο, δεν πρέπει να το έχεις επανδρομένο κτλ. Έτσι λοιπόν η αντιμετώπιση, η ασφάλεια, η απόκτηση της ικανής ασφάλειας είναι μια οριστική υπόθεση και πρέπει να περιλαμβάνει και τη στρατιωτική ετοιμότητα και την κυβερνοάμυνα επί όλων των τομέων, κρατικών και ιδιωτικών, και να ενισχύεται η κοινωνική συνοχή και η δραστική αντιμετώπιση της παραπληροφόρησης. Αυτό παρακαλώ να το προσέχετε πάρα πολύ και ιδιαίτερα στα παιδιά μας που είναι ευάλωτα στην παραπληροφόρηση και μπορούν να μεταφέρουν και να διαδίδουν ψευδείς πληροφορίες που κάποιος θέλει να τις περάσει στα κοινωνικά στρώματα της χώρας μας για να δημιουργήσει πρόβλημα στη συνοχή του πληθυσμού. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι σήμερα ότι η οικονομική ζωή, η ενεργειακή ασφάλεια, η κοινωνική συνοχή και γενικά η ευημερία ενός κράτους δεν είναι οι συνέπειες ενός κλασικού πολέμου με σφαίρες, στρατιώτες, τάγκς και αεροπλάνα, όπως το παρελθόν, αλλά είναι τα ίδια κατευθείαν στόχοι αυτών των υβριδικών πολέμων, αυτών των μορφών πολέμου. Η χώρα μας, εξ όσων γνωρίζω, έχει λάβει σοβαρά μέτρα εναντίον αυτών των απειλών, κυρίως στον κρατικό τομέα, και βεβαίως γίνονται κινήσεις σοβαρές και στον ιδιωτικό τομέα. Και σε αυτό το σημείο νομίζω θα ήταν χρήσιμο να πούμε και δύο λόγια για τα τρέχοντα γεωπολιτικά πράγματα που κάθε μέρα όλοι μας ακούμε στις τηλεοράσεις. Να ξεκινήσω με ένα άρθρο, με μια σημείωση που κάνει ο καθηγητής Σπύρος Λίτσας του ΠΑΜΑΚ, προχθές το έγραφε. Στα χρόνια του ελληνικού κράτους επικρατούν δύο ιδεολογίες. Να μην κάνω κανένα λάθος και τον μειώσω. Από τη μία, αυτή που πρεσβεύει και θέλει μια μικρή Ελλάδα που να μειώνει το βεληνικές της και τον πόη της, ώστε να περνά απαρατήρητη, να μην ενοχλεί κανένα, να μην την ενοχλούν. Μία θέση, κατά τη γνώμη του κ. καθηγητού, άκρο συντηρητική και αδιέξοδη. Από την άλλη, υπάρχει μία μερίδα που πρεσβεύει ότι πρέπει να είναι έξυπνη η Ελλάδα. Οι υποστηρικτές αυτής της θέσης θέλουν η χώρα να μεγιστοποιεί το αποτύπωμά της σε επίπεδο σκληρής, ήπιας και οικονομικής ισχύως. Δηλαδή, να αυξάνει την ισχύ της συνεχώς σε όλους τους τομείς. Η ιδέα της έξυπνης Ελλάδος εκπροσωπείται κυρίως από τη μεσαία τάξη ανέκαθεν. Η κίνηση, για παράδειγμα, της Αθήνας να στείλει 4 F-16 και 2 φρεγάτες στην Κύπρο, όσοι είχε καθήκον εθνικό, ενεργοποίησαν και τις δύο τάσεις αυτές από τα μέσα ενημέρωση και κοινωνικής δικτύωσης. Ιδιαίτερα δε όταν η Τουρκία έστειλε 6 F-16 στα κατεχόμενα, βγήκανε ή της μικρής Ελλάδος και ασφαλούς Ελλάδος, κατά τη γνώμη τους, να λένε πού πάμε τώρα να μπλέξουμε πάλι. Ή λέγανε το άλλο, αυτές είναι εθνικιστικές ενέργειες και πρέπει να κατανοούμε και τις ανησυχίες της Τουρκίας. Η έξυπνη Ελλάδα λειτουργήσε ορθολογικά. Η υποστήριξη της Κύπρου έχει μεγάλη γεωπολιτική αξία.
που προκύπτει από την ικανότητα υποστήριξης του ενιαίου αμυντικού δόγματος, το οποίο αντλεί την ύπαρξή του από τον δεσμό που λέει «δύο κράτη, μία καρδιά». Υπόψη ότι η τουρκική κίνηση των 6 F-16 είναι αντίθετη στους κανονισμούς του International Traffic in Arms Regulations του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, τους οποίους έχει υπογράψει η Τουρκία. Επίσης, οι κινήσεις της Αθήνας προς την Κύπρο και τη Βουλγαρία ορίζουν τη χώρα μας ως δύναμη εγγύησης και σταθερότητας στην ευρύτερη περιοχή. Δεν αρέσει πολύ αυτό στην Τουρκία, το καταλαβαίνω. Βάλαμε την Κύπρο με αυτή την κίνηση και με άλλες στο δυτικό σύστημα ασφάλειας. Η ισχύς του άξονα Ελλάδα-Κύπρος-Ισραήλ αυξάνεται συνεχώς. Η έξυπνη Ελλάδα κατά τον κύριο Λίτσα δεν είναι ούτε μικρή, ούτε ταπεινή, ούτε θα κάτσει σε μια γωνία φοβικά να παρακολουθεί την Τουρκία με τις αναθεωρητικές της κορώνες. Προσωπικά, να μου επιτρέψετε να συμφωνήσω με τον κύριο καθηγητή. Ο πόλεμος είπα Ισραήλ εναντίον του Ιράν θεωρώ ότι ήταν αναπόφευκτος. Το θεοκρατικό καθεστώς του Ιράν στις στρατηγικές του επιδιώξεις έγραφε «Εξαφάνιξη του σιωνιστικού μορφώματος που φέρει το όνομα Ισραήλ». Όμως, και είχε, για το σκοπό αυτό, είχε δημιουργήσει τους λεγόμενους, που λέγαμε στο χωριό μου, στο Αλιβέρι, στην Εύβοια, πρόξη, τη Χεσμολάχ, τη Χαμάς και τους Χούθη. Γιατί, επειδή το ίδιο είναι λίγο πιο μακριά από το Ισραήλ, να έχει κι άλλους που μπορούν να βοηθήσουν στον αγώνα εναντίον του Ισραήλ για να το εξαλείψει. Όμως, δεν ήξερε ή δεν έλαβε σοβαρά υπόψη του όταν έγραφε αυτό το στρατηγικό του στόχο, ότι στο αμυντικό δόγμα του Ισραήλ το πρώτο άρθρο λέει επειδή δεν έχουμε στρατηγικό βάθος, είμαστε μια μικρή χώρα, όταν απειλείται ο λαός μας, εμείς θα αμυνόμεθα εκτός συνόρων. Όλες τις απειλές θα τις αντιμετωπίζουμε εκτός συνόρων. Αυτό έπρεπε το Ιράν και οι άλλοι Χεσμολάδες, Χαμάδες να το σκέφτονται πολύ σοβαρά. Όταν ένα κράτος εξοπλίζεται τόσο πολύ για να έχει αυτή την ικανότητα, πρέπει να το σκέφτεσαι, να το λαμβάνεις υπόψη. Δεν το λαμβάνει υπόψη τους. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία έχετε διαπιστώσει ότι έχει υλοποιήσει ένα τεράστιο πτυτικό έργο με μεγάλη αποτελεσματικότητα σε αποστάσεις άνω των 1.000 ναυτικών μιλίων. Να μου επιτρέψετε σαν αεροπόρος να επισημάνω ότι κλειδί σε αυτές τις αεροπορικές επιχειρήσεις αυτών των μεγάλων αποστάσεων, και εμείς δεν έχουμε τόσο μεγάλες, αλλά έχουμε κάποιες σχετικά μακρούτσικες, είναι η εικόνα του πεδίου της μάχης και η τροφοδοσία με καύσιμο των αεροσκαφών στο πήγαινε και στο έλα. Θέλεις υπτάμενα να σου δίνουν την εικόνα και υπτάμενα να σε τροφοδοτούν με καύσιμο για να πηγαίνει έρχεσαι ασφαλώς και να μην έχεις ανάγκη τα αεροδρόμια κάθε τόσο. Το Ιράν για να αμυνθεί χρησιμοποίησε κυρίως το βαλιστικό του οπλοστάσιο. Σεβαστό όπλο. Λέγεται ότι την ώρα που ξεκίνησαν οι εχθροπραξίες, πριν από τα 2 μήνες τώρα, 3.000 ήταν η βαλιστική πύραυλη που διέθετε και μεγάλος ο αριθμός των μαχητικών drones. Όμως αυτή τη φορά, αν σκεφτούμε λίγο τις 12 μέρες πολέμου πέρυσι τον Ιούνιο,
Αυτή τη φορά η εμπλοκή και ο τρόπος άμυνας του Ιράν απέναντι στην επίθεση, την αεροπορική επίθεση του Ισραήλ και των ΗΠΑ, έβαλε στο παιχνίδι αυτό που είπαμε λίγο πριν, ασύμμετρο πόλεμο. Στοιχεία ασύμμετρου πολέμου. Τι έκανε? Έκλεισε τα στενά του Ορμούζ. Ήτανε στοιχείο άμυνας για τη χώρα? Ναι, αλλά ενέπληξε την παγκόσμια ενεργειακή ασφάλεια. Έβαλε στον πόλεμο τις χώρες του κόλπου. Γιατί απειλεί το? Όχι. Δημιούργησε πρόβλημα στους συμμάχους των ΗΠΑ. Πίεση στις ΗΠΑ. Η προστασία των κρατών του κόλπου, των αραβικών κρατών του κόλπου από τις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως είχαν αναλάβει, αλλού εγγράφος, αλλού προφορικός, δεν αποδείχθηκε αποτελεσματική ή τουλάχιστον ήταν περιορισμένη. Αυτό νομίζω ότι προβληματίζει κάπως σοβαρά τα πράγματα. Από την άλλη μεριά, η επίρρηψη των ευθυνών από τον πρόεδρο Τραμπ στο ΝΑΤΟ ότι δεν τον βοηθάνε, δεν τον κάνουνε, νομίζω ότι δημιουργούν προβλήματα στη συμμαχία και να επιτρέψω στον εαυτό μου μια εκτίμηση, εάν αναγκαστεί ο πρόεδρος Τραμπ να δώσει τον έλεγχο των στενών του Ορμούζ στο Ιράν και με εισιτήριο, νομίζω ότι έχει χάσει την πολιτική του οντότητα. Ο πρώην υφυπουργός ενέργειας των ΗΠΑ, ο Τζέφρι Πάιτ, λέει σε ένα σημείο, ακόμα και να τελειώσει η σύγκρουση, αυτή που είναι σε εξέλιξη, οι επιπτώσεις θα είναι σημαντικές. Ένα συμπέρασμα από αυτόν τον πόλεμο είναι ότι θα υπάρξει, και προσέξτε παρακαλώ, ανάγκη διαφοροποίησης σε όλα. Δηλαδή, διαφοροποίηση των πηγών ενέργειας, διαφοροποίηση στις διαδρομές και διαφοροποίηση στους ενεργειακούς φορείς. Εδώ μπορεί να είναι το παράθυρο ευκαιρίας που λέμε για τη χώρα μας. Με βάση τους ενεργειακούς σχεδιασμούς που έχει κάνει με τη Chevron και την ExxonMobil, θα βρεθεί, ελπίζουμε, στην καρδιά αυτών των διαφοροποιήσεων ο κάθετος διάδρομος αερίου από την Ρεβιθούσα και την Αλεξανδρούπολη προς την Ανατολική Ευρώπη υποστηρίζεται πολύ ισχυρά από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι ηλεκτρικές διασυνδέσεις με Κύπρο, Ισραήλ και με Αίγυπτο θα γίνουν. Μην ακούτε ιστορίες. Θα γίνουν. Σε ευρύτερο πλαίσιο οι επιπτώσεις από αυτόν τον πόλεμο θα πάρουν χρόνο και θα είναι σε πολλούς διαφορετικούς τομείς. Η ενέργεια είναι ο ένας που είναι προφανής, εμφανής και τον υφιστάμεθα ήδη. Όμως, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει ότι η πετροχημική παραγωγή και η παραγωγή λιπασμάτων για τις παγκόσμιες ανάγκες, το 30% το έπαιρνε από τις χώρες του κόλπου, λόγω των πετρελαίων που χρειάζονται αυτά τα παράγωγα. Όταν λοιπόν έχει μειωθεί 30% η παραγωγή λιπασμάτων, αντιλαμβάνεστε ότι οι εισοδιές του καλοκαιριού που μας έρχεται και τις ανοίξεως του 27 σε παγκόσμιο επίπεδο θα είναι μειωμένες. Επομένως, οι τιμές των τροφίμων θα πάρουν την ανηφόρα. Και μία άλλη επίπτωση που αρκετοί αναλυτές την επισημαίνουν και προσωπικά την θεωρώ πολύ σοβαρή εάν διατηρηθεί έτσι, έχει σχέση με την πολιτική των δύο μεγάλων αντιπάλων παγκόσμιων δυνάμεων, των Ηνωμένων Πολιτειών και της Κίνας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, ιδιαίτερα επί κυβερνήσεως Τραμπ, πάντα ίσχυε για την υπερδύναμη αυτό που θα πω, αλλά τώρα έχει παραγίνει εδώ πέρα. Η εφαρμογή της ισχύως και δι της στρατιωτικής ισχύως είναι το πρώτο μέσο που εφαρμόζει η Αμερικανική κυβέρνηση για να πετύχει αυτό που θέλει. Απ' την άλλη μεριά, η άλλη υπερδύναμη, η Κίνα, στην προσπάθειά της και στην επιδίωξή της
να σταθεί απέναντι στις ΗΠΑ και να έχει παγκόσμια ισχύ, δεν χρησιμοποιεί σκληρή ισχύ, χρησιμοποιεί οικονομική, εμπορική, δηλαδή soft power, αυτό που λέμε εμείς. Soft power. Εάν δύο γενιές νέων πολιτικών ηγεσιών, που δηλαδή μετά από δύο γενιές θα αναλάβουν τα ενία των πολιτικών ηγεσιών σε πολλές χώρες, έχουν ζήσει με αυτή την κατάσταση, ποιον λέτε να επιλέξουν για σύμμαχό τους στο μέλλον? Πολύ φοβάμαι ότι θα επιλέξουν αυτόν που προσφέρει οικονομικά, εμπορικά και δεν τους πειράζει στρατιωτικά. Ενδέχεται, λένε πολλοί. Είναι μία υπόθεση η οποία όμως πρέπει να λαμβάνεται υπόψη κατά τη γνώμη. Με όλη λοιπόν αυτή τη γεωπολιτική εξέλιξη που ακόμα δεν έχει σταθεροποιηθεί και που σε πολύ γενικές γραμμές έτσι λίγο περιγράψαμε και σε συνδυασμό με την αναθεωρητική στάση της γείτονάς μας, της Τουρκίας, απέναντι στη χώρα μας και την Κύπρο, θεωρώ ότι ο μόνος ασφαλής δρόμος για πρόοδο και ευημερία του ελληνικού λαού είναι η επίτευξη ενός υψηλού επίπεδου ασφάλειας και άμυνας. Αυτός ο στόχος, κύριοι, θα επιτευχθεί μόνο με ισχυρή οικονομία και σωστές πολιτικές σε τομείς που ακόμα έχουν μείνει λίγο πίσω, έως πολύ πίσω, όπως για παράδειγμα η ελληνική αμυντική βιομηχανία. Κρατική και ιδιωτική. Τα τελευταία χρόνια κάτι κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι αυτή η καλή αρχή που έχει γίνει θα συνεχιστεί. Γιατί έχουμε και το ιδίωμα η μία κυβέρνηση να κάνει αυτό και να έρχεται η άλλη να το αλλάζει, να έχει άλλο σχέδιο. Όχι να χτίζει πάνω σε αυτό που πάει καλά κατά κάποιο τρόπο. Είναι χαρακτηριστικό αυτό που είπε, να το θυμάστε και να το θυμόμαστε όλοι μας, σε μία ομιλία του, όταν αναλάμβανε τα καθήκοντά του ο πρόεδρος, ο αείμνηστος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Τζον Κέννεντι. Μη ρωτάτε συνεχώς τι μπορεί να κάνει η χώρα σας για σας. Ρωτήστε τον εαυτό σας τι μπορείτε να κάνετε εσείς για τη χώρα σας. Να το θυμόμαστε, διότι αυτό σημαίνει τρόπο λειτουργίας της δημοκρατίας. Η δημοκρατία είναι ένα ευαίσθητο πολίτευμα και να λειτουργήσει και να μας φέρει πρόοδο δεν λειτουργεί αν όλα τα μέλη της κοινωνίας δεν συμμετέχουν επωφελία όλων. Εγώ όμως, επειδή μου αρέσει πολύ η ιστορία και διαβάζω, θα θυμίσουμε μαζί, να θυμηθούμε όλοι μαζί αυτά που έλεγε χιλιάδες χρόνια πριν η ελληνική γραμματεία δια του στόματος του Περικλή όταν μιλούσε στους Αθηναίους της τότε εποχής. Να σας το πω στα αρχαία ελληνικά πρώτα για την ωραία και μετά στα νέα. Μάλλον πεφόβημε τα σικίας ημών αμαρτίας ή τα στον εναντίον διανοίας. Στα νέα ελληνικά, τα δικά μας λάθη είναι που φοβάμαι και όχι τα σχέδια των εχθρών μας. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και για την καλή σας πρόθεση να με ακούσετε. Ερωτήσεις. Άμα θέλετε ερωτήσεις. Ο κύριος Γιωργούσης. Κύριε Πουλιόπουλε, παρακαλώ. Καταρχήν να σας συγχαρώ για την ολιστική προσέγγιση, γιατί σε λίγο χρονικό διάστημα είδατε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό που δεν ήθελα να ρωτήσω και δεν βάλατε στην εξίσωση είναι το ρόλο των Κούρδων. Θα μου πείτε, είναι μεγάλο το θέμα, αν ποια είναι η γνώμη σας. Δηλαδή, γιατί δεν χρησιμοποιήθηκε αυτό το εργαλείο που θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν οι Αμερικάνοι. Και κάτι άλλο έτσι, θα ήθελα να ρωτήσω ότι με την εξέλιξη τώρα της τεχνητής νοημοσύνης και γενικά για τον υβριδικό πόλεμο κλπ. Τι θεωρείτε ότι
η ελληνική βιομηχανία, η αμυντική ελληνική βιομηχανία, πού θα πρέπει να δώσει περισσότερο βάρος? Θα πρέπει να δώσει στους εξοπλισμούς, στην κυβερνητική, σε κάτι άλλο? Αυτά. Ωραία ερώτηση. Καταρχήν να πούμε για τους Κούρδους. Θα έλεγα ότι τόσο μεγάλος πληθυσμός εθνικός που έχει μείνει χωρίς πατρίδα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, σήμερα, νομίζω. Όμως, να πούμε και μια αλήθεια. Όταν λέμε Κούρδοι, δεν είναι ένα πράγμα. Και αντιμάχονται δυστυχώς και μεταξύ τους. Και εθνολογικά και πολιτικά. Έχουμε κομμουνιστικά κουρδικά κόμματα, έχουμε εθνικιστικά κουρδικά κόμματα και τα μεσαία. Όμως είναι αλήθεια ότι αυτός ο λαός που ζει σε Περσία, σε Τουρκία, σε Ιράκ και σε Συρία έχει πουληθεί πολλές φορές από τις μεγάλες δυνάμεις. Και πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου και μετά από αυτό. Τον τελευταίο καιρό φαινόταν ότι οι Κούρδοι της Συρίας τουλάχιστον είχαν μία ελπίδα να δημιουργήσουν ένα αυτόνομο κομμάτι. Δεν επετεύχθηκε, δεν έχει εξαφανιστεί από το προσκήνιο της αμερικανικής πολιτικής, αλλά δεν βρίσκεται και σε φάση υλοποίησης. Είναι, θα έλεγα, σε μία κατάσταση αναμονής αυτή η υπόθεση, ειδικά των Κούρδων της Συρίας, που δώσανε πάρα πολύ μεγάλη μάχη εναντίον του ISIS, του θεοκρατικού καθεστώτος της περιοχής, με τις ευλογίες της Αμερικής και την υποστήριξη του Ισραήλ. Δεν δικαιώθηκε ο αγώνας τους, αλλά δεν έχουν εξαφανιστεί από οι πιθανότητες που μπορεί κάτι να γίνει στο μέλλον και εξαρτάται πολύ από το πού θα το πάει η Συρία. Το Ισραήλ και οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν δώσει χρόνο στο νέο καθεστώς της Συρίας μέχρι να κάνει νόμιμες εκλογές, να το δούνε πώς θα πολιτευτεί και μετά να πάρουν τις αποφάσεις τους. Εάν δούνε μεγάλη διείσδυση της Τουρκίας στη Συρία, το Ισραήλ δεν θα κάτσει με σταυρωμένα χέρια για να φέρει την απειλή πιο κοντά του, θα δημιουργηθεί θέμα. Τώρα, η μόνη αυτόνομη κουρδική οντότητα σε εισαγωγικά ή χωρισμικά είναι στο βόρειο Ιράκ. Εκεί τα έχουν ψιλοβρει με τους Τούρκους για να μην επιτρέψουν στο λεγόμενο ΠΚΚ, το κομμουνιστικό κομμάτι του παλιού Τσάλαν, να αποκτήσει μεγάλη δύναμη. Οι Κούρδοι του Ιράν δεν κουνηθήκανε καθόλου τώρα. Λέγεται ότι έγινε μια προσπάθεια να εξοπλιστούν και από το Ισραήλ και εννοώ τις μυστικές υπηρεσίες των χωρών αυτών, έτσι. Αλλά κοιτάξτε, ένα θεοκρατικό καθεστώς 47 χρόνια στο Ιράν έχει δημιουργήσει τέτοιες δομές ελέγχου της χώρας που εμάς η εφταετία σε 7 χρόνια κυβερνούσε τα πάντα και δεν μπορούσαμε να κουνηθούμε, να μην μιλήσουμε. Φανταστείτε ένα καθεστώς περίπου όμοιο και χειρότερο, διότι έχει βάλει τη θρησκεία στο σύστημά του, 47 χρόνια. Μου λέγε κάποιος σε μία συνάντηση ότι ένας νέος στο Ιράν, και το λέω αυτό για να καταλάβετε γιατί δεν κουνιάται καμία αντίδραση εναντίον από μέσα. Ένας νέος, αν θέλει να πετύχει στη ζωή του οικονομικά, οικογενειακά, με το που τελειώνει το Λύκειο, πρέπει να ενταχθεί στη λεγόμενη πολιτική άμυνα των φρουρών της Επανάστασης. Είναι δηλαδή, να πούμε, μία οργάνωση η οποία εξυπηρετεί το καθεστώς σαν πολιτική οργάνωση που ελέγχει περιοχή-περιοχή. Εάν πετύχει εκεί καλά, μετά διορίζεται στις επιχειρήσεις που ελέγχουν οι φρουροί της Επανάστασης. Από κάτω δηλαδή μέχρι πάνω εξελικτικά θα είναι υποχείριο αυτού του συστήματος. Δύσκολα λοιπόν ατομικά και οικογενειακά να αντιδράσεις όταν έχεις ανάγκη τα πάντα. Αν όμως αυτό το καθεστώς μπει σε τριβή μεταξύ του, γιατί φαίνεται τώρα ότι υπάρχουν κάποια στοιχεία, να μην συμφωνούν όλοι για το ίδιο πράγμα, μπορεί κάτι να γίνει. Τώρα, όσον αφορά την AI, δεν είναι καινούριο πράγμα, απλώς εξελίσσεται τώρα τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ γρήγορα και ήδη μπαίνει στο σύστημα και σε όλα τα συστήματα ουσιαστικά. Δεν υπάρχει
βιομηχανία που να θέλει να θεωρείται σοβαρή, που να μην το λαμβάνει υπόψη. Αυτό. Δεν μπορεί να σχεδιαστεί αμυντικό σύστημα που να μην το λαμβάνει υπόψη. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα και θα σας πω και τι κάνει η Ελλάδα και όλες οι χώρες. Όταν θέλουμε να εγκαταστήσουμε ένα αμυντικό σύστημα που να μπορεί να αμυνθεί, αφού έχει τα οπλικά συστήματα άμυνας, αλλά θέλει και το λογισμικό και την συνεργασία αυτών των συστημάτων, προκειμένου να μπορεί να αμυνθεί εναντίον drones, μεγάλου αριθμού drones και βαλιστικών πυράβλων και αεροσκαφών, θα πρέπει, αφού παίρνει την εικόνα εδάφους και αέρος, αυτή να συγκεντρώνεται σε ένα σύστημα επεξεργασίας, υπολογιστικό σύστημα επεξεργασίας, με AI, που θα δίνει λύση στο πρόβλημα. Τι σημαίνει αυτό λύση στο πρόβλημα? Δηλαδή, ποια είναι η πρώτη απειλή, ποια είναι η δεύτερη απειλή, ποια είναι η τρίτη απειλή, ποιες είναι ταυτόχρονα απειλές. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ανθρώπινο μυαλό με σκέψη ούτε ενός ανθρώπου ούτε 10 ανθρώπων. Επομένως, η AI χρησιμοποιείται στο σχεδιασμό από τώρα. Και να σας πω και κάτι που ίσως δεν το ξέρετε, υπάρχει ελληνική αμυντική βιομηχανία πάρα πολύ σοβαρή, που σχεδιάζει η AI, που έχει ρίξει μικροδορυφόρο για επικοινωνίες και για άλλα πράγματα και μπορεί να κάνει και άλλα πράγματα αρκετά σοβαρά και που έχει συνεργαστεί με NASA, με European Aerospace Agency, με CERN στην Ελβετία και με άλλα. Έχουμε πυρήνες βιομηχανικούς και startup επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν δείξει πολλά σοβαρά δείγματα προόδου. Έχουμε επιχειρήσεις που φτιάχνουν drones πάρα πολλά. Ο στρατός φτιάχνει drones. Τα εργοστάσια του στρατού της αεροπορίας φτιάχνουν drones. Μικρά, μεγαλύτερα, η ΕΑ φτιάχνει. Έφτιαξε τον Γκένταου. Το ακούσατε όλοι. Δουλεύτηκε στο Περσικό κόλπο και δούλευε και έκανε. Και τώρα δουλεύει στην Κύπρο. Ναι. Επομένως, νομίζω ότι χρησιμοποιείται. Παρακαλώ. Σε επιχειρησιακό επίπεδο, κύριε Τεράχη, επειδή ταχθήκατε ανοιχτά υπέρ των υπτάμενων αεροσκαφών ανεφοδιασμού, εντάξει, το αεροσκάφος ανεφοδιασμού θα δώσει καύσιμα σε ένα μαχητικό που επιστρέφει πιθανόν σχεδόν άτομο, αλλά δεν δίνει ούτε αντίμετρα, ούτε άλλα όπλα, ούτε βλήματα και το κυριότερο δεν δίνει ξεκούραση στο χειριστή. Μήπως για τις δικές μας εδώ πέρα επιχειρησικές συνθήκες θα ήταν καλύτερο αυτά τα χρήματα να πάνε κάπου που θα τα δούμε πιο πολύ να αποδίδουμε. Γιατί ακούμε πολλά για υπτάμενα τάγκερ και μάλλον μεταχειρισμένα από την Αμερική. Αν και τώρα με τα C390 τα μεταφορικά που μιλάμε με τη Βραζιλία, αυτά τρέπονται ευκολότερα σε υπτάμενα τάγκερ. Ναι. Αλλά το θέμα είναι μήπως δεν είναι η καλύτερη επιχειρησιακή λύση και σε ένα χωρισμένο περιβάλλον όπως το Αιγαίο την ώρα της σύραξης είναι και στόχοι. Ναι. Και σημαντικοί στόχοι. Βέβαια. Πρώτη στόχη εναντίον ενός αεροπορικού όπλου είναι τα υπτάμενα ραντάρ και τα αεροσκάφη ανεφοδιασμού από την αντίπαλη αεροπορία. Όμως θα ξεκινήσω με ένα τωρινό παράδειγμα, για να με καταλάβετε γιατί η ελληνική αεροπορία έχει ανάγκη τάγκερ. Στείλαμε 4 F-16 στην Κύπρο. Τα στείλαμε όμως για να είναι ο εκτεταμένος, ο μακρύς βραχίωνας, που αν δεν μπορέσουν τα άλλα συστήματα των Αμερικανών, του Ισραήλ, ο Κένταρος, η Μπελαρά που ήταν εκεί, να έχουν απογειωθεί και να πάνε πιο μακριά με τα βλήματα που έχουν να καταρρίψουν το drones ή το βαλιστικό πύραυλο. Δεν τα στείλαμε στην Κύπρο για την τουρκική απειλή. Εάν στείλουμε αεροπλάνα στην Κύπρο για τουρκική απειλή, είναι τεράστιο στρατηγικό λάθος. Διότι πάμε και τα βάζουμε στο στόμα του λύκου, κάτω από την αεροπορική του ομπρέλα, που μπορεί να την υποστηρίζει σε δευτερόλεπτα. Και επομένως, τα πρώτα που θα απειληθούν θα είναι αυτά τα αεροπλάνα που θα είναι στην Πάθο, έτσι, στο αεροδρόμιο Ανδρέας Παπανδρέου. Τι χρειάζεται όμως η Κύπρος από εμάς ως αεροπορική υποστήριξη? Αεροπορική παρουσία συνεχή που να μηδενίζει ή να υποβαθμίζει την αντίστοιχη τουρκική.
Να μην της επιτρέπει να την απειλεί στο έδαφος και στη θάλασσα. Αυτό μπορεί να το κάνουν τα Ραφάλ. Με τα βλήματα που έχουν, μπορεί να το κάνουν τα Viper, τα F-16. Όμως, όταν στείλω 4 Viper πάνω από την Κύπρο και ελέγχουν το χώρο, και δεν με εμφανιστεί η τουρκική αεροπορία, και είναι φορτωμένα βλήματα και μείνουν από καύσιμα, πρέπει να γυρίσουν στη Σούδα, στο Καστέλι να πάρουν καύσιμα. Το κενό πρέπει να στείλω άλλα. Άμα έχω ένα τάγκερ πάνω από την Αίγυπτο και κατέβει νότια και πάρει καύσιμο και ξαναγυρίσει, δεν είναι κέρδος. Δεν θα το έχω το τάγκερ στην Αταλία, θα το έχω έξω από το Κάιρο, έξω από την Αλεξάνδρεια. Θα το έχω στη Μάλτα. Που για να περάσει αυτό να πάει να το απειλήσει, πρέπει να ρίξει πρώτα τα F-16 τα δικά μας που είναι εκεί. Θέλω να πω λοιπόν ότι για να κάνεις μια αεροπορία δραστική σε μια σοβαρή απόσταση, πρέπει να της παρέχεις και αυτό το στοιχείο. Δεν λέω ότι αυτό θα κρίνει, αλλά βλέπετε στο Ισραήλ ότι κρίνει τον αεροπορικό πόλεμο. Πώς θα τον κάνει ανέργειος? 2 εφοδιασμούς κάνουν. Μία στο πήγαινε και μία στον αέρα. Και μία στην επιστροφή, sorry. Όμως έχετε δίκιο ότι πρέπει να εξετάζονται όλα τα δεδομένα. Όλα είναι χρήσιμα. Αλλά με τη σειρά τους. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Κύριος Παπαγιάννης. Αν θα θέλατε να μας πείτε λίγα λόγια περισσότερα, ποιος είναι τελικά ο συσχετισμός αεροπορικών δυνάμεων Ελλάδας και Τουρκίας σήμερα, με δεδομένη το μαζικό εξυγχρονισμό των δικών μας F-16 Viper, την προμήθεια των Rafale F-35 δεν έχουμε ακόμη, αλλά και της μαζικής φυλάκισης πολλών Τούρκων πιλότων με την δικαιολογία ότι συμμετείχαν ίσως στο πραξικόπημα εναντίον του Ερντογάν. Και μία δεύτερη ερώτηση, αν επιτρέπετε. Ποιος είναι ο συσχετισμός μας σχετικά με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, τα οποία παίζουν καθοριστικό ρόλο? Διαβάζουμε ότι η Τουρκία έχει μια ισχυρή μονάδα παραγωγής Bayraktar που τα εμπορεύονται κιόλα. Αλλά κάτι αντίστοιχο έχουμε και εμείς. Τώρα μου διαφεύγει το όνομα το δικό μας. Έχουμε. Όσον αφορά το πρώτο ερώτημά σας, η τουρκική αεροπορία με τις 2 αιτίες που προανέφερα, την αγορά των S-400 και το βγάλσιμό τους από το πρόγραμμα του F-35, ταυτόχρονα δημιούργησαν ένα πρόβλημα στις νομικές σχέσεις που έχουν με τις ΗΠΑ για σοβαρά ανταλλακτικά υποστήριξη των F-16. Θέλω να ξέρετε ότι το αεροσκάφος, τα οπλικά συστήματα που είναι επίπεδου τεχνολογίας σύγχρονου αεροσκάφους, δεν έχουν ανάγκη από βίδες, λαμπαρίνες. Αυτά τα φτιάχνει ο κάθε μπαρμπαμίτσος στο συνεργείο. Έχουν ανάγκη από υπολογιστάς, από ηλεκτρονικές πλακέτες. Παλαιότερα, θα το ξέρετε όλοι σας, λέγαμε ότι για να φτιάξουμε ένα καλό αεροπλάνο, λέγανε οι αεροναυπηγοί, θέλουμε να φτιάξουμε, να σχεδιάσουμε μια ωραία αεροτομή, να βρούμε και ένα καλό κινητήρα, να την υποστηρίξουμε για να φτιάξουμε ένα καλό μαχητικό. Τώρα ξέρετε πώς ξεκινάει η σχεδίαση ενός σύγχρονου μαχητικού. Θέλουμε 3 δυνατούς υπολογιστάς, κατελάχιστον. Έναν για να ελέγχει το αεροπλάνο, έναν για να ελέγχει το οπλικό σύστημα και ένα για το navigation system που θα πηγαίνει το αεροπλάνο χωρίς να μπορεί να το αποκαλύψουν στο στόχο εκεί που θέλουμε. Αυτοί οι 3 πρέπει να επικοινωνούν, να έχουν ένα καλό σύστημα αυτοπροστασίας το οποίο να το εναρμονίζουν με τις απειλές και όλο αυτό που σχεδιάσαμε να το βάλουμε σε αεροτομή και με έναν ισχυρό κινητήρα για να κάνει τη δουλειά. Έτσι λοιπόν η Τουρκία έχει μείνει από ανταλλακτικά σοβαρά για τα F-16 που δεν μπορεί να τα αναπληρώσει. Η διαθεσιμότητά της σήμερα σε στόλο F-16 λένε, δεν μπορώ να πάρω όρκο γι' αυτό, ξέρετε, οι πληροφορίες οι οποίες ενέχουν και ένα κίνδυνο λάθος. Κυμαίνεται στο 50 με 60% από τον αριθμό που έχει. Έχει πρόβλημα. Αυτό, εάν το κάνουμε μια έτσι υπόθεση εργασίας και το θεωρήσουμε ως δεδομένο, ερμηνεύει μαζί με κάποια άλλα πολιτικές πράξεις και ότι εδώ και 3 χρόνια έχουν σταματήσει τις αεροπορικές προκλήσεις στο Αιγαίο. Δεν έχουν τους αριθμούς να υποστηρίξουν. Βλέπετε που και που σε καμιά άσκηση κανένα ζευγάρι να πετάει και να κάνει καμιά ιστορία. Από εκείνον τον αριθμό το μεγάλο που είχαμε
τα περασμένα χρόνια. Αυτή είναι μία εικόνα. Το πραξικόπημα δημιούργησε πρόβλημα και στο ανθρώπινο δυναμικό. Η μονάδα μου λέγανε που είναι έξω από την Άγκυρα. Το παλιό Μούρτετ, νομίζω νυν Άκιτσι, στο οποίο έχω προσγειωθεί 2 φορές με F-102. Στη μία μας κλέψαν και τα αλεξίπτωτα ουράς και γυρίσαν με τρίπια αλεξίπτωτα δεδομένα. Έμεινε από το προσωπικό που είχε η μονάδα, από το μόνιμο προσωπικό δεν έμεινε σχεδόν κανένας, κάτι υπαξιωματική ελάχιστη, και το στρατεύσιμο προσωπικό μόνο. Η ηγεσία όλης της μονάδας αποκεφαλίστηκε. Όχι μόνο αποκεφαλίστηκε, αποστρατεύτηκε, πήγαν και φυλακή αρκετοί. Επομένως, η αεροπορία τους από το 16 και μετά σταδιακά βρίσκεται σε ένα προβληματικό καθεστώς, από το οποίο δεν έχει ανακάμψει 100%. Έτσι λοιπόν, εμείς προσθέτουμε στο δυναμικό μας το αεροπορικό, το καθαρά αεροπορικό με αεροσκάφη, ισχύει, και δεν προσθέτουμε μόνο σε σύγχρονα αεροπλάνα, αλλά το κάθε ένα από αυτά τα αεροπλάνα προσθέτει σε αποτελεσματική ισχύ στην εναέριο μάχη και στη μάχη επί των στόχων εδάφους σε μεγάλες αποστάσεις. Διότι φέρει όλα τα σύγχρονα όπλα που χρειάζεται το αεροπορικό οπλοστάσιο για να είναι αποτελεσματικό επί στόχων επιφανείας, θαλάσσης και εδάφους και επί στόχων στον αέρα. Έχετε ακούσει για τα αποτελεσματικά όπλα αέρος-αέρος του Ραφάλ, που μπορεί να αποκαλύψουν στόχο χωρίς να ανοίξουν ραντάρ, χωρίς να αποκαλυφθούν δηλαδή τα ίδια και να χτυπήσουν ένα στόχο στα 60 χιλιόμετρα, 60 ναυτικά μίλια, 70 χιλιόμετρα και παραπάνω. Τώρα, στον τομέα, όπως σας είπα, αμυντική βιομηχανία, η Τουρκία έχει κάνει άλματα. Εδώ είναι αλήθεια. Και εμένα η εμπειρία μου με έχει διδάξει τον αντίπαλο θα πρέπει να τον ζυγίζει σωστά, όχι εσκεμμένα ελληματικά. Η βληματική της δύναμη και η δύναμη σε drones είναι πολύ σοβαρή. Και η Ελλάδα σχεδιάζει με αυτούς τους συντελεστές σοβαρά υπόψη. Αυτοί οι συντελεστές, να ξεκινήσω από τα drones, αναχαιτίζονται με 2 τρόπους. Καταρχήν με βλήματα και σφαίρες, που είναι ο πιο ακριβός τρόπος, και ηλεκτρονικά, όπως ο Κένταυρος. Ο Κένταυρος δεν πυροβολεί. Τι κάνει? Εκπέμπει μία δέσμη ηλεκτρονικού φάσματος, τρελαίνει το ηλεκτρονικό σύστημα του drones, χάνει την επαφή του με το σταθμό του ή το ίδιο το ηλεκτρονικό του σύστημα απορριθμίζεται και πέφτει. Σε αυτό το τομέα γίνονται σοβαρές προσπάθειες, πιστέψτε με. Και βεβαίως εξετάζονται και οι τρόποι, αν αντιβληματικά συστήματα έχουμε, τα Patriot, μια μερίδα των βλημάτων των Patriot είναι αντιβαλιστικά, αλλά θέλει να έχεις σοβαρό αντιβλητικό σύστημα παραπάνω. Οι φρεγάτες μας έχουν που παίρνουμε, τα Patriot έχουμε και σχεδιάζονται και άλλα συστήματα σε συνεργασία με το Ισραήλ. Έχετε ακούσει για την ασπίδα του Αχιλλέα, που θα είναι το αμυντικό σύστημα της Ελλάδος για όλα. Δεν φτιάχνονται από μία μέρα στην άλλη. Έτσι. Είναι ακριβό χόμπι η άμυνα, άμα θέλεις να την έχεις. Παρακαλώ. Να σας ευχαριστήσω και εγώ για την ομιλία. Η δική μου αίσθηση είναι ότι υπογραμμίσατε πάρα πολύ καλά και οριστικά, όπως είπε και ο καθηγητής, την έννοια της ενδογενής προσπάθειας για ανάπτυξη μιας ασφάλειας που πηγάζει με ίδια μέσα με τις δικές μας προσπάθειες και τους δικούς μας πόρους. Θα θέλετε να μας πείτε λίγο παραπάνω και να πείσετε κάποιες σκέψεις για την εξωγενή πλευρά αυτής της προσπάθειας, για να μπορέσει επιτέλους η χώρα μας να είναι όχι μόνο στη σωστή και στην ηθική πλευρά, αλλά και στην πετυχημένη και αποτελεσματική πλευρά της ιστορίας, όσον αφορά τις σχέσεις μας, τις διπλωματίες, τις συμμαχίες και όλα αυτά. Πολύ σωστό, και νομίζω ότι έπρεπε να το θίξω λίγο, αλλά είπαμε να μείνουμε περίπου στη μισή ώρα, έτσι. Λοιπόν, η Ελλάδα πραγματικά τον τελευταίο καιρό
και αυτό αφορά όλες τις κυβερνήσεις, ευτυχώς, έχουν μείνει, θα έλεγα, στο σωστό αγώνα στο να φτιάξουμε διπλωματικές σχέσεις με τα σωστά κράτη, με σωστό τρόπο και με, όχι αν θέλετε, με αυτό το αίσθημα της υποτέλειας. Δηλαδή, εγώ είμαι αδύνατος, έλα να με βοηθήσεις. Δεν σε λυπάται κανένας. Αυτό, δηλαδή, εδώ άμα θέλουμε κάτι, εμείς θα πολεμήσουμε. Άμα νομίζουμε ότι θα έρθουν οι Γάλλοι ή οι Εβραίοι, δεν θα έρθουν. Εμείς θα πολεμήσουμε. Αλλά, πού είναι χρήσιμες οι συμμαχίες? Σήμερα λοιπόν η συμμαχία με το Ισραήλ, που είναι στρατηγικής αξίας, διότι πίσω του έχει τη σφραγίδα των Ηνωμένων Πολιτειών, keep in mind, το κρατάμε στο μυαλό, τι κάνει? Λέει στον αντίπαλο, συμμαχία, πλανοδικός. Δεν μπορεί να το παραβλέψει αυτό. Αυτό φτάνει για μας. Και από την άλλη μεριά κερδίζουμε από ένα σύμμαχο που έχει αναπτύξει, ξέρετε, το Ισραήλ, πρέπει να το χειροκροτήσουμε, διότι μικρός πληθυσμός, μικρό κράτος, πιθανόν η διασπορά του να είναι τεράστια με τεράστια οικονομική δύναμη, αλλά το Ισραήλ ανέπτυξε την τεράστια έρευνα σε όλους τους τομείς. Ούτε την αγροτιά άφησε απ' έξω. Δεν είχε νερό, βρήκε νερό. Δεν είχε κόμμα, έκανε την άμμο να φυτρώνει. Είναι να χειροκροτείς, δεν είναι να το λες, οι Εβραίοι φταίνουν για όλα και όλα αυτές τις ιστορίες. Λοιπόν, έχουμε συνάψει στρατηγική σημασία με τη Γαλλία, η οποία αύριο μεθαύριο νομίζω ανανεώνεται. Ο πρόεδρος πότε είναι? Ο Μακρόν. Σήμερα. Λοιπόν, ανανεώνεται. Γίνονται συζητήσεις και για εμπορικά πράγματα και για στρατιωτικά πράγματα. Η Γαλλία είναι μια χώρα που ενδιαφέρεται για τη Μεσόγειο. Είναι μια μεσογειακή χώρα, αλλά έχει και κεντρικό ευρωπαϊκό προφίλ. Δεν μπορεί να αφήσει τη Μεσόγειο λοιπόν να καταστρατηγείται το διεθνές δίκαιο από μια χώρα που θέλει να φτιάξει τη γαλάζια πατρίδα όπως αυτή φαντάζεται, όχι διότι έχει τίποτα με την Τουρκία, εμπορικά θέλει να την εκμεταλλευτεί. Είναι μια χώρα με 80 εκατομμύρια πληθυσμό, παραγωγή, σημαντικό. Αλλά, ξέρετε, οι σοβαρές δυνάμεις προβάλλουν την ισχύ τους όχι ως αντίπαλο δέος, αλλά ως χέρι για συνεργασία. Άμα σου αρέσει το χέρι που είναι δυνατό, έλα να συνεργαστείς. Άμα το φοβάσαι, κάτσε και πίσω. Έτσι λοιπόν οι συμμαχίες που έχει η Ελλάδα στα πλαίσια του ΝΑΤΟ, στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ιδιαιτέρως με χώρες του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως η Γαλλία, ιδιαιτέρως με το Ισραήλ, την Κύπρο και από πίσω ο τέταρτος παίκτης της Ηνωμένες Πολιτείες, νομίζω ότι συμπληρώνουν το puzzle μιας χώρας που έχει απειλή, που έχει μικρό πληθυσμό, που έχει μια μεσαία οικονομία και πρέπει να τη μεγαλώσει σοβαρά και σταθερά και διαχρονικά και που έχει μια τεράστια γεωγραφική αξία και την οποία καμιά φορά στο παρελθόν δεν μπορούσε να την υπερασπίσει μόνη της. Και πάντα να θυμάστε ότι η χώρα μας με καλές συμμαχίες πήγε μπροστά. Αυτό. Να ρωτήσω λίγο. Αν μπήκε το Ισραήλ στο Ιράν, είχε λόγους να μπει. Η Αμερική γιατί πιστεύετε ότι ακολούθησε, ενώ για αυτήν δεν ήταν θέμα ζωτικής ασφαλείας, δεν ήταν... Μπορείτε να μου το εξηγήσετε λίγο αυτό. Και εμείς έχουμε συμμαχίες με το Ισραήλ, αλλά δεν πήγαμε κι εμείς να πολεμήσουμε, δηλαδή... Λοιπόν, επειδή είναι και η δικιά μου απορία, θα ήθελα να είμαι στο σχεδιασμό που έκανε ο Τραμπ και πήρε την απόφαση να συμμετέχει σε αυτόν τον πόλεμο. Κοιτάξτε, από αυτά που βλέπουμε και από αυτά που ακούμε, προσπαθούμε, έχοντας και κάποιες γνώσεις, να οδηγηθούμε σε κάποια συμπεράσματα, τα οποία βεβαίως κρατάμε πάντα την επιφύλαξη του λάθους. Βλέπουμε μία υπερδύναμη να συνδράμει μία χώρα που την απειλεί κάποια άλλη σε έναν αεροπορικό πόλεμο. Επειδή έχω μείνει στις ΗΠΑ και έχω συναναστραφεί με συναδέλφους Αμερικανούς στο Αμερικανικό Πανεπιστήμιο, η στρατιωτική ηγεσία ανέκαθεν στις ΗΠΑ έχει μία βασική αρχή όταν πρόκειται να εμπλακεί κάπου.
που είναι πολύ βασικό για όλες τις στρατιωτικές ηγεσίες του κόσμου για να μπορούν να κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Την ώρα που τους φωνάζει ο εκλεγμένος ηγέτης τους, κυβέρνηση τους, ο πρόεδρος προκειμένου εδώ τον είπα, για να τους πει ότι πρέπει να επιτεθούμε στο Ιράν, ο αρχηγός των Αμερικανικών ενόπλων δυνάμεων, το πρώτο που του ζητάει είναι ο πολιτικός στόχος του πολέμου. Αν κηρύξει μία κυβέρνηση, ένας πρόεδρος, έναν πόλεμο χωρίς πολιτικό στόχο, τον έχει χάσει. Πολύ φοβάμαι ότι ο στόχος δεν ήταν καθαρός σε αυτή την επέμβαση. Φοβάμαι επίσης ότι οι προηγούμενες 12 μέρες πολέμου του Ιουνίου δημιούργησαν κάποιες λάθος εντυπώσεις. Ποιες είναι αυτές? Το Ιράν τότε δεν ενεργοποίησε τα στενά του Ορμούζ, δεν πείραξε κανέναν γείτονα. Τώρα το άλλαξε το βιολί. Κάτι καινούριο που μπορεί να μην το είχαν υπολογίσει. Δεύτερον, είδανε μια τεράστια αντίδραση, λαϊκή αντίδραση πριν λίγες μέρες από τον περσινό Ιούνιο. 16.000 νεκρούς είχε αυτή η εξέλιξη, λένε, αν είναι αλήθεια. Κάτι περιμένανε τώρα αν χτυπήσουν πολύ σοβαρά το Ιράν και από την αντίδραση στη λαϊκή και από το καθεστώς να μπει σε αμηχανία, αφού το ξεδοντιάσανε κιόλας με την πρώτη επίθεση. Δεν συνέβησαν αυτά. Αν ο πολιτικός του στόχος ήταν η αλλαγή του καθεστώτος, απέτυχε ο πολιτικός στόχος. Είπα προηγουμένως, εδώ έχουμε ένα Ιράν που έχει φάει, λέγεται, 40.000 βόμβες. Είναι τρομακτικό το θέμα. Επιβιώνει το καθεστώς και μπαίνει στις συζητήσεις, στις διαπραγματεύσεις αποθέσεως, όχι ισχύως, αλλά ισόρροπης με τις Ηνωμένες Πολιτείες, εκμεταλλευόμενοι τι? Δύο πράγματα. Τα στενά του Ορμούζ και την επιθετικότητα εναντίον των άλλων χωρών. Αυτά διαπραγματεύεται για να μπορεί να κάτσει στο τραπέζι απέναντι σε μια υπερδύναμη. Αυτό και μόνο μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι ο πολιτικός στόχος ή ήταν πολύ διακυβερμένος και δεν επετεύχθη, ή ήταν λάθος επιλογή. Υπόθεση κάνουμε, έτσι δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Κάποια άλλη ερώτηση? Κύριος Μαδάκης. Κύριε Μαδάκη, Νίκος είμαι εγώ και εγώ προέρχομαι από την πολεμική αεροπορία. Θέλω να κάνω δύο ερωτήσεις, κάτι πολύ που σας γνώρισα και από κοντά. Πάντα παρακολουθώ τις διαλέξεις. Θέλω να κάνω δύο ερωτήσεις που δεν σχετίζονται άμεσα με την ανάλυση του. Πρώτον είναι το μειωμένο ενδιαφέρον των νεαρών που δίνουν πανελλήνιες για να ενταχθούν στις στρατιωτικές σχολές. Και δεύτερον, η τελευταία επιλογή της ηγεσίας και του Υπουργού να περιορίζουν την εξέλιξη των αξιωματικών στους ανώτερους βαθμούς, κατώτερους και τους ανώτερους. Ναι, το ξέρω το νομοσχέδιο. Ναι, ναι. Πόσο επηρεάζει το αξιώματο της πολεμικής αεροπορίας? Είναι μια πραγματικά υπάρχουσα ερώτηση που πλανάται μετά από το ψήφιση του νομοσχεδίου αυτού, το οποίο συμπτωματικά το διάβασα 3 φορές, γιατί με ενέπνευσε μια επιτροπή η οποία είχε καθήκον να το σχολιάσει τέλος πάντων στη Βουλή και να δώσει τις απόψεις της, και έναν από τους πραγματογνώμενους, όπως τους λένε, και ειδικούς διαλέξαν εμένα, τον πρόεδρο των αποφύτων της ΣΤΙΑ, ξεχνάω το όνομά του τώρα, ένα εξαιρετικό παιδί, συνάδελφο, και είπαμε τις απόψεις μας. Τις καταθέσαμε για να μπουν ως σχόλια. Δεν νομίζω ότι κάτι λίγα μπορεί να κερδίσαμε. Από αυτό το νόμο εγώ είχα εκφράσει κάποιες επιφυλάξεις. Στο κομμάτι το δικό σας, είναι ευθύνη της ηγεσίας να επιλέξει ποιο σύστημα θέλει να έχει, διότι το κρίνει καλό για την άμυνα, την πατρίδα και τα στελέχη, για την εξέλιξη των υποαξιωματικών.
υπάρχουν μερικές αλήθειες τις οποίες θα πρέπει να τις κάνουμε σεβαστές. Παραδείγματος χάρη, η επιλογή είναι ελεύθερη. Όποιος θέλει να πάει για αξιωματικός, πάει για αξιωματικός. Όποιος θέλει να πάει για υπαξιωματικός, πρέπει να ξέρει ποιο είναι το γήπεδο που θα τρέξει. Και ο ένας και ο άλλος. Ελεύθερη επιλογή. Όμως, ένας έξυπνος ηγέτης λέει, μπορεί ένας νεαρός 18 χρόνων να επέλεξε τον Α ή τον Β δρόμο, αλλά στην πορεία να διαπίστωσε ότι έχει τις ικανότητες, έχει τη θέληση, έχει την όρεξη και να διαβάζει περισσότερο και να κάνει κάτι άλλο για να φύγει από υπαξιωματικός και να γίνει αξιωματικός. Εκείνο λοιπόν που είπα εγώ είναι ότι είναι δικαίωμά σας να επιλέξετε μέχρι πού θα εξελίσσεται ένας υπαξιωματικός. Δεν μπορώ να σας πω αν είναι καλό ή κακό, αλλά το σύστημα πρέπει να δίνει δικαίωμα σε όποιον θέλει να μεταταχθεί. Με τον τρόπο που θα επιλέξει η πολιτεία, με εξετάσεις, με εμπειρία που θα έχει αποκτήσει και να γίνει αξιωματικός. Το άλλο που είχα διαφωνίες σοβαρές ήταν οι βαθμοί έτσι όπως μπαίνανε στους υπαξιωματικούς. Εμένα δεν μ' άρεσε. Δηλαδή, αρχισμηνιάς Α, αρχισμηνιάς Β και κάτι τέτοια. Έπρεπε να βρουν κάποιους βαθμούς να στέκουν στην σειρά, στην εξέλιξη. Οικονομικά φαινόταν ότι η πρόθεση είναι να μην σχετίζεται ο βαθμός με να υπάρχει οικονομική εξέλιξη. Εν κατακλείδη σε αυτό το θέμα δεν ξέρω ειλικρινά αν θα έχει επίπτωση στην εθνική άμυνα και στη δυσαρέσκεια του προσωπικού. Ελπίζω να μην έχει. Έπρεπε να δοθεί κατά τη γνώμη μου αυτό που λέμε χρόνος προσαρμογής. Δηλαδή να μπορέσει και το ανθρώπινο δυναμικό που θέλει να πάει σε ένα δυναμικό να το καταλάβει, να το χωνέψει, τι θα γίνει από εδώ και πέρα, πώς θα γίνει, αφενός και αφετέρου. Το ίδιο το σύστημα των ενόπλων δυνάμεων για να μεταξελιχθεί από το Α στο Β θέλει ένα χρόνο. Θα σας πω ένα παράδειγμα που ίσως δεν το ξέρω. Πήραν και άλλη μια απόφαση να ενοποιήσουν κάτω από ενιαία διοίκηση υπό το ΓΕΘΑ όλη την ακαδημαϊκή εκπαίδευση των ενόπλων δυνάμεων. Εγώ προσωπικά διαφωνώ κάθετα. Ο αρχηγός του όπλου έχει την ευθύνη να προετοιμάζει το προσωπικό του για πόλεμο, για την άμυνα της χώρας. Όταν του αφαιρείς την ακαδημαϊκή εκπαίδευση και του αφήνεις τη μισή εκπαίδευση, πώς θα ζητήσεις εξηγήσεις από αυτόν ότι δεν προετοίμασε το Βαγγέλη Γεωργούς καλά για να είναι έτοιμος, αφού την εκπαίδευση την έχει άλλος. Είναι γνώμης αυτός. Η γνώμη δικιά μου είναι αυτή, την καταθέτω. Έχει και κάποια καλά το νομοσχέδιο αυτό, δεν μπορώ να πω. Διορθώνει κάποια πράγματα. Δεν ξέρω αν έχει ξεκινήσει η εφαρμογή. Το άλλο που είχα σοβαρή αντίρρηση και μεταξύ μας δεν ξέρω αν θα υλοποιηθεί και θα σας πω γιατί. Ενώ οι σχολές υπαξιωματικών γίνανε 3 χρόνια και για τη γνώμη μου είναι υπεραρκετά ως κομμάτι τεχνικό των ενόπλων δυνάμεων, με την προϋπόθεση ότι του κατοχυρώνεις το πτυχίο του στο επίπεδο που το θέλεις, κάνει τις σχολές υπαξιωματικών ανώτατες. Ξέρετε τι σημαίνει να κάνει μια σχολή ανώτατη? 10 εκατομμύρια κόστος κάθε μία για να γίνει μόνο. Όχι για να τρέξει τα επόμενα χρόνια. Μόνο για να γίνει από εκεί που είναι σήμερα τετραετής ανώτατη, θέλει 10 εκατομμύρια επένδυση ανασχολή. Έχουμε 3-4 σχολές υπαξιωματικών. Αντιλαμβάνεστε μόνο το κεφάλαιο που θέλουμε. Αλλά και χρόνο για να στελεχωθεί με καθηγητάς, με εγκαταστάσεις, εργαστήρια. Τα έχουμε ανάγκη αυτά για την άμυνα της χώρας. Εγώ δεν το βλέπω έτσι, δεν μου είναι προφανής μπροστά μου αυτή η ανάγκη. Αντίθετα, εγώ, έτσι, συγγνώμη για το εγώ, αλλά ο καθένας τη γνώμη του λέει στις δημοκρατίες. Από αυτά που έχω μάθει, από αυτά που έχω ζήσει, από την απειλή που έχω και από τις διεθνείς εξελίξεις, αυτό που βλέπω στις σοβαρές άμυνες είναι 3 μεγάλα στοιχεία. Μπορεί να πω και 4. Αλλά 3 μου είναι αρκετά και θα με καταλάβετε. Πρώτο επίπεδο
οι σχολές μας, όλες, πρέπει να βγάζουν επαγγελματίες μαχητάς στο επίπεδο που έχουμε επιλέξει ότι έχουμε ανάγκη. Το επαναλαμβάνω. Επαγγελματίες μαχητές στον αέρα και στο έδαφος. Σοβαρά ικανοποιημένους με οικονομικές απολαβές. Δεύτερο, η εξέλιξη να φροντίζει ότι από αυτά τα στελέχη θα εξελιχθούν σε σοβαρούς επιτελείς, ικανούς, μορφωμένους, με πτυχία, με γλώσσες, ώστε να μπορούν να σταθούν και στο εσωτερικό και στο διεθνές περιβάλλον. Και τρίτον, από αυτούς να διαλέγουμε ηγέτες σοβαρούς, με όλα τα προσόντα που πρέπει να έχει σήμερα ένα στρατιωτικός ηγέτης. Να λάβετε υπόψη σας όλοι μας ότι ένας στρατιωτικός ηγέτης, εάν περάσει το βαθμό του ταξιάρχου, θα πρέπει να είναι έτσι εκπαιδευμένος, ώστε να σκέπτεται 50% στρατιωτικά και 50% πολιτικά. Εάν ένας στρατιωτικός ηγέτης δεν σκέπτεται τι πολιτικό αντίβαρο, τι πολιτικό αντίκτυπο έχει κάθε του στρατιωτική πράξη, δεν κάνει για ηγέτης. Φανταστείτε στις θέσεις που υπηρέτησα εγώ, επειδή εγώ ήμουν λεβέντης Έλληνας και με φουστανέλα μεγάλη, να έπαιρνα λοιπόν μια ελληνική σημαία και να πήγαινα στην Κωνσταντινούπολη την άπλωνα έτσι. Ωραίο ρε μεγάλη, το έκανε στο θαύμα σου. Αυτό έχει πολιτικό αντίκτυπο. Θα οδηγήσω τη χώρα μου στη συμπλοκή, επειδή εγώ θέλω να είμαι λεβέντης πολύ. Λέω λοιπόν να περιμένουμε λίγο, να δώσουμε λίγο χρόνο στο σύστημα. Αντιλαμβάνομαι την αντίδραση των συναδέλφων, είμαι φίλος με πολλούς από την εμπειρία μου και τη ζωή μου στην αεροπορία, από την Στία κυρίως και από τις άλλες σχολές. Έχω τις καλύτερες αναμνήσεις με ανθρώπους που συνεργάστηκα και το λέω πολλές φορές, δεν μπορεί με έναν άνθρωπο, θα με καταλάβετε όλοι, που σου υπογράφει το αεροπλάνο που βγαίνει από το συνεργείο, ότι είναι καλό και μπορείς, κύριε Γεωργούση, να το πας δοκιμή στα 55.000 πόλια και να το στραγγίξεις για να δεις αν δουλεύει καλά, αν εγώ το έφτιαξα καλά. Και αυτός βάζει την υπογραφή. Εγώ πώς μπορεί να μην τον σέβομαι αυτό? Αφού τη ζωή μου είναι η υπογραφή. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, δέχομαι όμως ότι υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης σε όλους τους τομείς. Ψώμεθα. Όλοι ψώμεθα. Κάποια άλλη ερώτηση? Κύριε Στουσούμης. Μας συγκινήσατε. Ναι. Λίγο πιο δυνατά. Ναι. Ήθελα μόνο να σας πω όλα αυτά τα παγκόσμια γεωστρατηγικά κόλπα, Αμερικανών, Εβραίων, τι κάνει η πατρίδα μας για τους καημένους του χώρου πυρόδρομου? Που είναι δίπλα μας. Τι κάνει η πολιτική μας? Δεν λέω αυτό. Λέει κάποιος ένας φίλος, εξωτερικός του στρατού, λέει, περίπατος θα κάνουμε με το λόγο μου, θα θολάψω αυτά. Ξέρετε ότι η περιοχή έχει αλλάξει χέρια ιστορικά πολλές φορές. Έχει ελευθερωθεί, έχει γραφτεί, την έχουμε πάρει, την ξαναδώσαμε, την κάναμε. Εντάξει. Αυτό το κομμάτι της Αλβανίας και η Αλβανία ολόκληρη φτιάχτηκε για μόνο ένα σκοπό, ο οποίος έχει σχέση με το παρελθόν. Σήμερα όμως δεν μπορείς να εξαφανίσεις ένα κράτος που του έδωσε οντότητα για κάποια χρόνια. Δυστυχώς στο παρελθόν η Ιταλία έπαιζε το ρόλο μεγάλης ευρωπαϊκής δύναμης. Ήθελε λοιπόν απέναντί της όχι μια σοβαρή δύναμη, αλλά ένα υποκατάστατο κρατικής οντότητας που θα το ελέγχει. Τα στενά του Οτράντο ήταν το δεύτερο πνευμόνι της Ιταλίας. Να αναπνέει μία από την ανατολική της θάλασσα, την Αδριατική, και μία από την άλλη μεριά. Έπρεπε λοιπόν να ελέγχει αυτά τα στενά που είναι στρατηγικής σημασίας. Τι έφτιαξε απέναντι? Την Αλβανία. Να την ελέγχει. Πέρασαν οι καιροί και η Αλβανία απέκτησε μια κρατική οντότητα, την οποία τώρα δεν μπορεί να την εξαφανίσει με πόλεμο, δυστυχώς, διότι θα εκλέξει ολόκληρο το σύστημα. Τι σου απομένει να κάνεις? Να φροντίσουμε τον πληθυσμό μας που ζει εκεί να μείνει και να περνάει καλά?
να πιέσουμε τον κύριο Ράμα με τα σπορτέξ παπούτσια που πάει όπου θέλει, να φέρεται ευρωπαϊκά, αν θέλει να δει την πόρτα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τον βάλαμε στο ΝΑΤΟ γιατί είναι ανώδυνο το θέμα ΝΑΤΟ. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση όμως θα υδρώσει για να μπει, αν δεν συμμορφωθεί. Αυτός είναι ο δρόμος, ο σημερινός. Τώρα αν αλλάξουν άπειρα τα πράγματα και μπορέσουμε να κάνουμε κάτι καλύτερο, μακάρι. Άρα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όχι τίποτα, δεν είναι τίποτα αυτό που λέω, είναι κάτι. Ξέρετε, στην πολιτική... Αυτά μας ενδιαφέρουν ότι γίνεται κάτι στην Αραβιά. Όλα μας ενδιαφέρουν. Όλα έχουν τη σημασία τους. Και νομίζω ότι ειδικά η τούτη κυβέρνηση, χωρίς θέλω να της προσθέσω έτσι παλαμάκια, με το θέμα του Μπελέρη λειτουργήσε πατριωτικά. Δεν λειτουργήσε ψοφοδεός. Τον έκανε ευρωβουλευτή για να φωνάζει εκεί που πρέπει να φωνάζει. Δηλαδή ο Ράμα άνοιξε μια πληγή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είχε μια Ελλάδα και τώρα έχει αποκτήσει και μια φωνή από μέσα από την Αλβανία που τον ξέρει Καραγική Καλαμάκη. Είναι σημαντικά πράγματα αυτά. Στην πολιτική θέλει υπομονή. Έχει διάρκεια. Δεν είναι υποθέσεις μερικά πράγματα μιας γενιάς και μιας κυβέρνησης. Είναι πολλών κυβερνήσεων, πολλών γενεών για να φέρουν το αποτέλεσμα. Οι Ανατολίτες βλέπετε πόση υπομονή έχουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιώργο.